fuck? Όλες. Όχι, το πάτησα νωρίς. Damn. Drop. Έλα! Εν τω μεταξύ, στα δύο level του Silo, στην Azurit και σε αυτό εδώ, όταν φτάνω drop, λέω drop. Flashback. Drop. End of flashback. Drop. Α, 65! Όχι! Όχι, αυτό το jump! Είναι αυτό το jump που σου λέγα ότι βάζει αυτό στα level του. Τα 7 spikes jump. Ναι, πέρασα μέσα από όλα τα spikes. Καλά είδες. Γαμώ! Τι στοίχημα βάζεις εδώ πέρα στο Fairy Trace στο practice? Στοίχημα τα fairy αυτιά του Vortox. Ή δεν είναι fairy αυτός, είναι απλά γκέι. Έχει γκόμενα αυτό. Τι όντως! Έχει γκόμενα αυτός ρε μαλάκι, δεν έχω εγώ καταλαβαίνεις που έχουμε κάνει. Δηλαδή για όνομα του Θεού. Έχει γκόμενα αυτός. Hey yo, what the fuck? Πάρα πεθανά. Μπρο, νομίζω έχω το cheat για να βρεις γκόμενα. Γίνεσαι femboy. Και ξέρεις τι, άμα δεν σου πετύχει. Μπρο, το να είσαι femboy πες να είναι πάρα πολύ value ρε φίλε. Γιατί σκέψου, είναι και αυτό με τις γκόμενες. Και πες ότι δεν βρίσκεις γκόμενα ρε φίλε. Είσαι femboy, μπορείς να ανοίξεις OnlyFans και να βγάλεις λεφτά. Μπρο, νομίζω βρήκα τον glitch αυτή τη στιγμή, να ξέρεις. Τα femboys παίζει να είναι οι πιο έξυπνοι άνθρωποι στον κόσμο. Είμαι γκέι! Respect. Ask me if I am a helicopter. Are you a helicopter? No. Oh. Παίξω αρκετά βέβαια. Reasonable crash out. Γαμώ, όχι τελευταίο κλικ πριν τον drop, έλα! Δεν μ' αρέσει αυτό το jump, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και έχεις και limited visibility, BLBGT, GBLBB. Zero visibility, zero visibility, zero visibility. Μαλάκα, είμαι σκουπίδι! Κι εγώ! Μπαίνω σε λίγο, 1 και 10. Η ώρα είναι 2 και 18. Κανένα δικαίωμα δεν είχα. Πώς! Πώς! Όχι, που πέσαμε σωστά. Το τελευταίο κλικ πριν αρχίσω το 54 είναι. Αλλά είναι το τελευταίο κλικ πριν πω το πάρτι μέσα και αυτό μπορεί να είναι 50. Επειδή έχω πεθάνει μόνο το μισά του 1, από την μετά, μετά στο 58. Θα ήταν πάρα πολύ αστείο επειδή απλά εσύ μίλαγες για όλο μου το attempt. Μόλις σταμάτησες να τραγουδάς πέθανα, ας πούμε. Γιατί σταματάς να τραγουδάς, πες μου, για ποιο λόγο σταμάτησες? Α, πέθανα σε αυτό το bob. Μπρο, τα levels που θέλω να παίξω δεν έχουν μουσική και η Gunslinger Corridor δεν έχει μουσική μου. Βασικά η Gunslinger έχει απλά, όχι αυτή που θες. Πόσα πέλη θέλεις να σου βάλω στον κόλλο? Forbidden Isle. Μήπως εννοεί το νησί του Epstein? Μπρο, μου έχει γεμίσει το TikTok με τον Epstein να χορεύει. Για αυτά τα βιντεάκια 2 sticker μου κάνουν 900 ευρώ. Gracias. Gracias afición, estás para vosotros. Muchas gracias, afición. Este para vosotros. Fellow respect. Felly respect. Ο Μέγας Αλέξανδρος όμως έχει περάσει αυτό εδώ το πάρ. Πόσες extreme demon είχε ο Μέγας Αλέξανδρος? Είδες τι γράφει? Το getting somewhere. Όχι. Το άλλο. Έχει άλλη εικόνα από δίπλα. Τελείωνε. Έκλεισε κατά λάθος το stream επειδή πέταξε ένα Journey Plus στον τοίχο και το πάτησε. Out, there we go. Δηλαδή τι περισσότερο έχει ο καλύτερος παίκτης στην Geometry Dash στον κόσμο παραπάνω από μένα? Είναι φέρει. Το φέρει συμφέρει.
Μαλάκα με γάμισε. Hey yo Mr. White. Hey yo, Mr. White. Πρέπει να ενυδατωθώ. Υδρογόνο 2 οξυγόνο καταναλώθηκε. Ναι, αλλά εσύ πίνεις νερό με υδρογόνο ή χωρίς? Εντάξει, χωρίς. Έχω τα φίλτρα και το βγάζουν. Εσείς πίνετε νερό με υδρογόνο ή χωρίς? Πίνουμε νερό από το δίκτυο, αλλά με πολύ καλό φίλτρο. Οπότε αφαιρείτε το υδρογόνο. Προφανώς. Εντάξει, οκ. Άμα το ξανακάνω αυτό, μαλάκα, θα. Μαλάκα. Θα πεθάνετε! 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 Δυο μισικά πατρίνες περίπου. Το ψέμα. Hell yeah.